Η παγόδα στην καρδιά της Χουέ, του αυτοκρατορικού τέμπλου. Από εκεί ο βασιλιάς έκανε κάποια ανακοίνωση προφανώς. Κάτι σαλεύει. Κάτι σαλεύει. Τι είναι αυτά, κατηδράκι. Στην παγόδα. Ιδράκι. Είναι δυνατόν? Τι είναι, βουδιστές, ταοιστές, ομφουκιανιστές? Ο μεγάλος τελετάρχης. Το μαυσολείο ξύπνησε. Δεν είναι δυνατόν. Μα τον Τάο. Μα τον Τουτουτάο. Δεν είναι δυνατόν. Πρώτη φορά βλέπω κάτι τέτοιο. Αυτό είναι τελετή. Είναι μοναχή. Ce n'est pas possible. Ο Μιγιάγκη. Γιατί τρέχουν? Αν είναι δυνατόν. Τι έζησα, Θεέ μου, μοναδική εμπειρία. Ευτυχώς με αξίωσε. Αγιώ.